Γεια σας αγαπημένοι μου. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του Ας το δούμε και αυτό. Το πρώτο επεισόδιο του Ας το δούμε και αυτό στην μετά συγκέντρωση τεμπών εποχή. Μακάρι η ιστορία να με επιβεβαιώσει. Και είναι ελπίδα αυτό το πράγμα, δεν είναι ακριβώς βεβαιότητα. Είναι ελπίδα η οποία, όπως θα σας πω και αργότερα, είναι ελπίδα λίγο με το ζόρι. Θα ήθελα πάρα πολύ να την έχω. Δεν ξέρω αν την έχω. Σε αυτό το επεισόδιο, όπως καταλαβαίνετε, θα μιλήσουμε αρκετά για την συγκέντρωση για τα τέμπη που έγινε την περασμένη Παρασκευή και πολλά πράγματα γύρω-γύρω από αυτό. Πολλά. Τέλος πάντων, είμαι τελείως ανοργάνωτος. Κάθομαι να ηχογραφήσω επεισόδιο χωρίς να έχω σημειώσει τίποτα. Θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Πριν πιάσουμε όλα αυτά, πάμε να ακούσουμε τη random σκέψη της εβδομάδας, η οποία είναι τελείως αυτοαναφορική. Έχει να κάνει με το podcast. Λοιπόν, παιδιά, αυτή είναι η πιο κυριολεκτική random σκέψη της εβδομάδας ever. Είναι πραγματικά κάτι που σκέφτομαι όλη την εβδομάδα, πέρα από τέμπη, επικαιρότητα κλπ. Που προφανώς τα σκέφτομαι. Σκέφτομαι λίγο και την επιβίωση αυτού του podcast. Επειδή τον τελευταίο καιρό το βρίσκω λίγο ζώρικο να διατηρήσω ένα πρόγραμμα και μια τάξη τέλος πάντων σε σχέση με το Ας το δούμε και αυτό, για τον απλό λόγο ότι έχω ξεκινήσει γυρίσματα όπως σας έχω πει και οι ώρες που δουλεύω είναι πάρα πολύ κακές για μένα, δηλαδή ξυπνάω στις 6 παρά το πρωί και γυρίζω σπίτι στις 7 το απόγευμα, πράγμα το οποίο δεν μου δίνει ούτε καλό ύπνο γιατί είμαι νυχτόβιος και δεν είναι αυτό. Και τέλος πάντων, το απόγευμα που γυρίζω σπίτι και έχω ξυπνήσει από τις 6 το πρωί, δεν έχω καμία ενέργεια να κάνω τίποτα σε σχέση με το podcast. Όταν ξεκίνησε αυτό το podcast, δεν είχα σκοπό να ασχολούμαι τόσο πολύ με την επικαιρότητα. Αυτό είναι κάτι το οποίο έγινε από μόνο του, γιατί είναι κάτι που με ενδιαφέρει και με τσιγκλάει. Και τέλος πάντων, σιγά σιγά με τον καιρό, η επικαιρότητα ήρθε και έγινε ένα πολύ πιο μεγάλο κομμάτι του podcast αυτού από όσο σχεδίαζα στην αρχή. Και το γεγονός ότι αυτό το podcast έχουμε πει από τις αρχές ότι θα βγαίνει Πέμπτη ή Παρασκευή άμα καθυστερήσει λίγο, με εμποδίζει λίγο να είμαι κοντά στα γεγονότα χρονικά, τώρα που έχω δουλειά. Γιατί δεν μπορώ να κάτσω Τρίτη απόγευμα ή Τετάρτη απόγευμα μετά τη δουλειά ένα 5ωρο που χρειάζεται για να κάνω το όλο πράγμα αυτό και να ηχογραφήσω επεισόδιο. Οπότε λέω να συμφωνήσουμε ότι εγώ θα κάθομαι μέσα στο Σαββατοκύριακο να κάνω την ηχογράφηση, την επεξεργασία, τον υποτιτλισμό και ό,τι άλλο χρειάζεται και να έχουμε στο μυαλό μας από εδώ και πέρα ότι το podcast αυτό θα βγαίνει ή Δευτέρα ή Τρίτη. Μάλλον Τρίτη θα το πάμε. Γιατί σας τα λέω όλα αυτά, γιατί η podcast μου είναι ό,τι θέλω κάνω και ό,τι θέλω λέω. Και για να σας πω λίγο και τον πόνο μου, μου αρέσει πάρα πολύ να γκρινιάζω ότι δουλεύω πολύ. Αν και δεν είναι ψέμα. Αυτά τέλος πάντων, οπότε από εδώ και πέρα νέο επεισόδιο κάθε Τρίτη, μακάρι. Αν νιώσω ένα Σαββατοκύριακο ότι θέλω να κάτσω να αράξω, να βγω έξω, να κάνω ό,τι μου γουστάρει, δεν θα έχουμε επεισόδιο για μια εβδομάδα. Πιστεύω θα ζήσετε χωρίς νέο επεισόδιο, ας το δούμε και αυτό κάθε εβδομάδα. Δεν το προαναγγέλω, ούτε το ορίζω αυτή τη στιγμή, απλά επειδή θέλω να πετάξω από πάνω μου αυτό το άγχος και αυτή την ενοχή που τα έχω και άγχος και ενοχή ότι δεν βγάζω επεισόδιο κάθε εβδομάδα, λες και με πληρώνει κάποιος ή λες και ξέρω εγώ έχω καμία υποχρέωση δεν θέλω να έχω. Αυτό θέλω να το συμφωνήσουμε μεταξύ μας, να μου πείτε κι εσείς ότι δεν πειράζει και να περάσουν οι επόμενοι μήνες κάπως ανώδυνα. Αυτά τα είπα, τα δήλωσα, ελπίζω ότι τα συμφωνήσαμε και πάμε να περάσουμε στα κυρίως πιάτα του επεισοδίου. Τι κάναμε παιδιά την Παρασκευή? Τι κάναμε ρε φίλε? Είμαι σίγουρος ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό του ακροατηρίου αυτού του podcast βρισκόταν σε κάποια συγκέντρωση κάπου σε όλη την Ελλάδα την Παρασκευή. Ήταν πραγματικά αυτό που λέμε μεγαλειώδη συγκέντρωση, τουλάχιστον μέχρι τη 1 η ώρα το μεσημέρι. Για την Αθήνα μιλάω, γιατί εγώ στην Αθήνα ήμουνα. Είναι από τις λίγες φορές που όντως ρε παιδί μου λέμε μια συγκέντρωση μεγαλειώδη και δεν μπορούμε να μην το εννοούμε. Μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες κόσμου, όχι 180.000 που είπε η αστυνομία, σίγουρα πολύ παραπάνω. Έχουμε ακούσει πολλά νούμερα τώρα, από 500.000 μέχρι 1,5 εκατομμύριο για την Αθήνα. Δεν ξέρω πώς ήτανε,
δεν με ενδιαφέρει. Αυτό που ξέρω είναι ότι εγώ βγήκα από το Παγκράτη, από τη Ριζάρη για να πάω προς το Σύνταγμα και δεν κατάφερα να φτάσω στο Σύνταγμα από τον κόσμο. Και όσο μέσα έφτασα λίγο έτσι περνώντας ξιστά από άλλο κόσμο που βρισκόταν στη Βασιλίσσης Σοφίας. Είχε πάρα πολύ κόσμο, όλων των ηλικιών, όλων των αποχρώσεων, όλων των δεν ξέρω, στάσεων ζωής και φιλοσοφιών, whatever. Ήταν πραγματικά μια μαζική συγκέντρωση, ήταν πραγματικά μια μούτζα σε αυτό που πίστευα ότι δεν παίζει να κατέβει τόσος κόσμος ποτέ στον δρόμο. Να που παίζει καμιά φορά, για ένα πολύ ειδικό θέμα βέβαια, για ένα θέμα το οποίο δεν είναι και τόσο, είναι πάρα πολύ πολιτικό, αλλά μπορεί για κάποιους να μην είναι πολιτικό, να είναι καθαρά κοινωνικό. Μέσα στη μάζα αυτή κόσμου πραγματικά υπήρχε κάθε καρδιάς καρύδι, και το λέω και από την πολύ θετική πλευρά του και από την πολύ αρνητική. Λίγες μέρες πριν την συγκέντρωση, έβλεπα στο TikTok, παρακολουθούσε ένα live μια κυρία, η οποία έτσι ήταν μια 50-55, η φωνή της χάλια από το 30 ετών κάπνισμα, πολύ έτσι μαχητική, πολύ αυτές οι κουβέντες που δεν ξέρεις όταν τις ακούς ποιος ακριβώς τις λέει, για τους 300 της Βουλής και ότι όλοι είναι για πέταμα και όλο αυτό. Η κυρία αυτή έκανε live μαζί με μια άλλη κυρία ταυτόχρονα. Τις παρακολούθησα κάποια ώρα, προσπαθώντας να καταλάβω πού ακριβώς στέκονται σε όλο αυτό. Προφανώς και λέγανε ότι εννοείται ότι αυτές οι οικογένειες πρέπει να στηριχθούν με κάθε τρόπο από όλους εμάς τους πολίτες κλπ. Μετά αρχίσανε κάτι κουβέντες που ήταν πολύ κοντά στο να καεί αυτό η Βουλή. Δεν ήταν αυτό, αλλά ήταν πάρα πολύ κοντά, και σιγά σιγά έρχεται στην κουβέντα ότι να τώρα ξέρανε αυτοί γιατί το κάνανε ντεγκρές. Ξέρανε ότι έρχεται η ώρα τους και ότι θα έρθουν τώρα στα πράγματα και θα μας σώσουνε. Ντεγκρές, για όποιον για κάποιο λόγο δεν έχει ακούσει τι είναι αυτό, είναι το νέο επίθετο των απογόνων του τέος βασιλιά, των Γλίξμπουργκ, οι οποίοι άλλαξαν πρόσφατα τα ονόματά τους, τα επίθετά τους, σε ντεγκρές, και για τις κυρίες αυτές, αυτή είναι η λύση, αυτή με όμικρον γιώτα, είναι η λύση στο πρόβλημα της χώρας μας. Και συνυπήρξαμε λοιπόν σε μια πορεία, σε μια συγκέντρωση τέλος πάντων. Εγώ, που όχι απλά δεν θέλω βασιλιάδες, ούτε που να μου το δούνε. Και οι κυρίες αυτές που θέλουν πάρα πολύ οι βασιλιάδες να τους το δούνε. Συνυπήρξαμε πάρα πολλά άτομα. Από παντού. Από όλους τους πολιτικούς χώρους. Από παντού. Δεν ξέρω αν αυτό μπορεί να μειώσει το μέγεθος και την σημασία της συγκέντρωσης της Παρασκευής. Μάλλον δεν τη μειώνει. Γιατί το αίτημα για δικαιοσύνη μπορεί να έρχεται από όλες τις πολιτικές πλευρές. Και το αίτημα για δικαιοσύνη ήταν το ένα και μοναδικό σύνθημα που υπήρχε στα μυαλά όλων μας, πιστεύω, ασχέτως πολιτικού χρωματισμού. Και ναι, τέλος πάντων, που συμφωνήσαμε σε κάτι, έστω και σε ένα πολύ μικρό κομμάτι της συλλογικής μας ζωής, συμφωνήσαμε σε κάτι ακόμα και με τους βασιλικούς. Αυτό από μόνο του έχει τη σημασία του. Δεν συμφωνούμε σε τίποτα άλλο με τους βασιλικούς, αλλά να που συμφωνήσαμε σε αυτό. Και αν και δεν πιστεύω ότι και τη δικαιοσύνη ακόμα την εννοούμε με τον ίδιο τρόπο με αυτές τις κυρίες, μόνο και μόνο το γεγονός ότι προσθέθηκαν και αυτές οι δύο κυρίες και άλλες ομοειδεάτησές τους και ομοειδεάτες τους σε αυτή τη μάζα ανθρώπων φτάνει, είναι αρκετό. Έτσι κι αλλιώς μια μάζα δεν μπορεί να μιλάει ποτέ σαν ένας εγκέφαλος. Δεν μπορούμε να μιλάμε όλοι σαν ένα. Αυτό δεν γίνεται. Καθένας σκέφτεται με το δικό του τρόπο, καθένας έχει τις δικές του ιδέες, τη δικιά του σκέψη. Όταν πάμε να κάνουμε κάτι τόσο μαζικό, δεν το κάνουμε για να μιλήσουμε σαν ένα σώμα. Απλά υπάρχει μια κοινή συνισταμένη που κάπως σε ένα μεγάλο ποσοστό συμπίπτει σε όλους. Τέλος πάντων, αυτό και έγινε την Παρασκευή. Αυτό κατά αναλογία είναι και κάτι ψιλοάσχετο τώρα που το λέω, αλλά κατά αναλογία πάντα αυτό είναι και κάτι που έπρεπε να γίνει στον προοδευτικό χώρο εδώ και πάρα πολύ καιρό.
να υπάρχουν κοινές συνισταμένες με τις οποίες συμπορευόμαστε. Anyway, το αφήνω αυτό εδώ, το πετάω. Δεν είπα να βάλουμε βασιλικούς μέσα. Δεν θέλω να γίνει παρεξήγηση. Κατά αναλογία πάντα. Κάτι που έχω κρατήσει από τη συγκέντρωση της Παρασκευής είναι ότι, όπως σας είπα, εγώ δεν έφτασα ποτέ στο Σύνταγμα, με αποτέλεσμα να μην ακούσω ποτέ καμία ομιλία από τους συγγενείς των θυμάτων. Προσπάθησα κάποια στιγμή να συνδεθώ στο YouTube, να δω κάποιο live stream για να ακούω και τι λέγεται, αλλά ήταν εντελώς αδύνατο γιατί είχε πέσει το σήμα, ήταν νεκρό το σήμα, ήταν τόση χρήση από ανθρώπους που απλά το δίκτυο δεν μπορούσε να ανταποκριθεί με τίποτα. Ωστόσο, κάτι που λίγο με ανατρίχιασε είναι ότι από τον Ευαγγελισμό κιόλας που ξεκίνησα στη Βασιλίση Σοφίας πάνω για το Σύνταγμα, κατά περιόδους ερχόταν ένα κύμα από χειροκροτήματα το οποίο ξεκινούσε από το Σύνταγμα και έφτανε στον Ευαγγελισμό. Δηλαδή μιλάμε για χειροκρότημα το οποίο, αν το πάρεις σαν κύμα, διαρκούσε κανένα λεπτό. Και ενώ είμαι πάρα πολύ καχύποπτος άνθρωπος ή έχω γίνει πολύ καχύποπτος άνθρωπος, δεν ξέρω, και σε άλλη περίπτωση δεν θα χειροκροτούσα κάτι το οποίο δεν ακούω. Δεν θα επικροτούσα τυφλά οτιδήποτε λέγεται. Σε αυτή την περίπτωση, παιδιά, χειροκροτούσα με όλη μου την ψυχή γιατί ήμουν σίγουρος ότι λέγεται κάτι σωστό. Και το σκεφτόμουν μετά και με ανατρίχιασε λίγο αυτό. Θετικά εννοώ, ρε παιδί μου, ότι ένιωσα ότι ενωθήκαμε όντως όλοι για κάτι. Και δεν υπήρχε καχυποψία. Τέλος πάντων, σε όλη αυτή τη λεωθάλασσα, εγώ και η παρέα μου καταφέραμε να φτάσουμε μέχρι μετά την Ηρώδο Αττικού, δίπλα στον Εθνικό Κήπο. Ούτε καν στα Λουλουδάδικα, κοντά στο Σύνταγμα, λίγο μετά την Ηρώδο Αττικού. Εκεί τελείωσαν οι ομιλίες, πράγμα που δεν καταλάβαμε προφανώς επειδή μπορούσαμε να ακούσουμε τις ομιλίες, αλλά επειδή ξεκίνησαν τα επεισόδια. Και θέλω να σταθώ λίγο σε αυτό με τα επεισόδια, γιατί με απασχόλησε πάρα πολύ και την Παρασκευή μετά που φύγαμε και το Σάββατο, ψάχνοντας λίγο να καταλάβω επιτέλους ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι, ρε παιδί μου, που τα κάνουν τα επεισόδια. Αυτή τη φορά είχαμε το πρωτάκουστο ότι ακόμα και συστημικά media στην τηλεόραση, στο ίντερνετ κλπ. Αρχίσανε να υπονοούν για πρώτη φορά ever πραγματικά ότι τα επεισόδια αυτά προκαλούνται και από την αστυνομία. Πράγμα που δεν ξέρω, εγώ το έχω σαν κοινό μυστικό. Έτσι πιστεύω ότι είναι τόσα χρόνια, ότι κάποια τουλάχιστον από τα επεισόδια προκαλούνται από ασφαλίτες, οι γνωστοί άγνωστοι της αστυνομίας όμως. Υπήρξαν πάρα πολλά βιντεάκια που κυκλοφόρησαν πάλι με κουκουλοφόρους να είναι δίπλα στα ΜΑΤ και να πίνουν καφεδάκι πριν φύγουν για την εντεταλμένη υπηρεσία τους. Ένα άλλο που το έβαλα και εγώ στο Instagram, που είναι ένας και καλά έχουν συλλάβει τα ΜΑΤ, έχουν προσαγάγει έναν κουκουλοφόρο ο οποίος είναι στα κάγκελα δίπλα εκεί στο Ζάπιο και γύρω του 5-6 ματατζίδες και περνάει η κάμερα του Μέγκα, τον πιάνει και καθώς τους περνάει να φύγει βλέπεις τον κουκουλοφόρο απλά να φεύγει ανενόχλητος και τα ΜΑΤ να μην κάνουν τίποτα γι' αυτό. Υπάρχουν όχι ενδείξεις, υπάρχουν νομίζω αποδείξεις ότι τουλάχιστον κάποιοι από αυτούς είναι της αστυνομίας. Okay. Και κάθε φορά και με τα social media και όλα αυτά γίνεται όλο και πιο προφανές ότι κάποιοι από αυτούς είναι της αστυνομίας. Για την Παρασκευή συγκεκριμένα, εγώ πίστευα πραγματικά, φεύγοντας από εκεί, έφυγα πάρα πολύ ξενερωμένος που εγώ πάσχιζα με την παρέα να φτάσουμε στο Σύνταγμα και ξαφνικά βλέπουμε μαύρους καπνούς. Ξενέρωσα πραγματικά πάρα πολύ και ψυχάθηκα, ρε παιδί μου. Λέω, γιατί ρε γάμο το κερατό μου πάλι και γιατί στη 1 ώρα το μεσημέρι. Περίμενα ότι θα γίνουνε, αλλά έλεγα θα σπάσει ο κόσμος μετά, κατά τις 2:30-3 ξέρω εγώ. Και έφυγα από όλο αυτό το πράγμα πιστεύοντας πραγματικά ότι αυτή είναι βαλτή από την αστυνομία, ρε παιδί μου. Δεν παίζει. Απλά για να διαλύσουν τον κόσμο. Γι' αυτό γίνεται όλο το πράγμα. Ας τους να σκοτωθούν μεταξύ τους και θα τα βρούνε μετά έτσι κι αλλιώς, γιατί συνάδελφοι είναι. Αμέλα που έρχεται το Σάββατο, έρχεται η Κυριακή και αρχίζω να διαβάζω από διάφορους λογαριασμούς που είναι προσκύμενοι στον αναρχικό χώρο. Δεν τους ξέρω όλους. Φαντάζομαι τέλος πάντων και από τους ανθρώπους που έκαναν repost αυτά που διάβασα, ότι μιλάμε για ανθρώπους που βρίσκονται στον αναρχικό χώρο ή στα πέριξ τέλος πάντων. Διάφορα post που ουσιαστικά δεν θέλουν να δώσουν τη δόξα στην αστυνομία. Και εκεί έμεινα λίγο παγωτό, ρε παιδί μου.
υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, μάλλον από ό,τι καταλαβαίνω, δεν είναι γυαλατζοί αναρχικοί ή δεν είναι γυαλατζοί τέλος πάντων στα πέριξ του αναρχικού χώρου, είναι όντως κάπου εκεί και οι οποίοι δεν θέλουν να λέμε ή να υπενισόμαστε ότι τα επεισόδια καθοδηγούνται από την αστυνομία. Αρχικά, εγώ να πω με το θάρρος της γνώμης μου και να ξεκαθαρίσω ότι όχι ρε παιδιά, δεν μου άρεσε που γίνανε επεισόδια μες στον κόσμο. Και ήμουν τόσο σίγουρος ότι είναι κουκλοφόροι της αστυνομίας, ασφαλίτο τέτοιοι, γιατί δεν πίστευα ότι οι αναρχικοί θα ξεκινήσουν τέτοια μανούρα μέσα σε τόσο κόσμο. Πίστευα ότι αυτό είναι ένα μέσο να διαλυθεί ο κόσμος από την αστυνομία. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί μια ομάδα αναρχικών, έστω και 10 ατόμων, θέλουν να διαλύσουν αυτή τη μαζική συγκέντρωση. Γιατί δεν θέλουν ο κόσμος να παραμείνει εκεί πέρα 6 ώρες. Γιατί αν δεν είχε γίνει όλο αυτό, θα ήμασταν εκεί 6 και 12 ώρες. Θα είχε γίνει κάτι άλλο, θα μου πεις. Ναι, θα ήμασταν εκεί μέχρι να είναι ξεκάθαρο ότι η αστυνομία η ίδια θέλει να διαλύσει τη συγκέντρωση. Όπως και έγινε αργότερα με τις αύρες που βγήκαν στο Σύνταγμα και βρέχανε τους τελείως ειρηνικούς διαδηλωτές που είχαν κάτσει κάτω στο Σύνταγμα και βγήκαν απλά οι αύρες χωρίς κανένα λόγο και τους έβρεξαν, δεν είναι σωστή λέξη, γιατί έχει πίεση αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, τους έδιωξαν. Okay. Εκεί έγινε ξεκάθαρο ότι ναι, βγήκε η αστυνομία με μια εντολή ότι τώρα θα φύγετε από εδώ. Στη μία η ώρα όμως που τελείωσαν οι ομιλίες, δεν φάνηκε κάτι τέτοιο. Δεν έδειξε η στάση της αστυνομίας εκείνη την ώρα ότι με το που τελείωναν οι ομιλίες θα άρχιζαν να ρίχνουν χημικά και νερό με τις αύρες. Και αναρωτιέμαι εγώ, αυτή η ομάδα αναρχικών, ας δεχτούμε ότι δεν ήταν ασφαλίτες, ότι ήταν μια ομάδα αναρχικών, true αναρχικών ρε παιδί μου, για ποιον ακριβώς λόγο θέλουν να διαλύσουν τους 500.000, 600, 700, 1 εκατομμύριο, δεν ξέρω εγώ πόσοι ήμασταν, και δεν θέλουν να είναι ο κόσμος στους δρόμους. Διάβασα την άποψη ότι με μια ειρηνική διαμαρτυρία δεν γίνεται τίποτα γιατί μπορεί να ξεχαστεί, μπορεί να αναιρεθεί πάρα πολύ εύκολα, μόνο με την υλική ζημιά θα καταλάβουν. Ποιος θα καταλάβει με την υλική ζημιά? Τι υλική ζημιά κάνανε στη Μεγάλη Βρετανία, πιστεύουνε? Πιστεύουν ότι η Μεγάλη Βρετανία που την επόμενη μέρα ήδη είχε αντικαταστήσει τα Μάρμαρα επλήγει πάρα πολύ οικονομικά από αυτό? Δηλαδή πλήξατε τη Μεγάλη Βρετανία και το κεφάλαιο καταστρέφοντας τη σκάλα? Γιατί για αυτούς είναι φραγκοδίφραγκα, έτσι, το να αντικαταστήσουν μια μαρμάρινη σκάλα. Δεν είναι κάτι. Είναι ένα μπουζούκι λιγότερο. Δεν ξέρω κιόλας οι άνθρωποι αυτοί που έχουν τη Μεγάλη Βρετανία. Δεν ξέρω καν ποιοι είναι, η αλήθεια είναι. Πρέπει να το ψάξω. Δεν ξέρω αν πάνε στα μπουζούκια, αλλά τέλος πάντων, άμα πηγαίναν στα μπουζούκια θα ήταν τίποτα. Ένα βράδυ λιγότερο στα μπουζούκια. Δεν θα τους ήταν κάτι. Δεν καταλαβαίνω αυτή η υλική ζημιά η συγκεκριμένη πόσο ακριβώς έπληξε το κεφάλαιο και το αστικό κράτος. Και αν όντως ήταν αναρχικοί αυτοί που κάνανε τα επεισόδια, το μόνο που καταφέρανε είναι να τρομάξει κάποιος κόσμος που όντως έβγαινε πρώτη φορά στο δρόμο και την επόμενη φορά να μην έρθει. Δεν ξέρω τι θέλετε στο δρόμο, μόνο ανθρώπους που καίνε και σπάνε? Θέλετε να γίνουμε όλοι έτσι? Γιατί δεν θα γίνουμε. Καλός ή κακός, δεν θα γίνει όλος ο πληθυσμός άνθρωποι που σπάνε και καίνε. Οπότε, αν ο σκοπός σας δεν είναι να προωθήσετε ότι μόνο αυτός είναι ο τρόπος, δεν ξέρω, κάντε τα επεισόδια αν το πιστεύετε. Αν πιστεύετε ότι βγάζει κάπου, ρε παιδί μου, μαζί σας. Δεν ξέρω, μαζί σας. Δεν είμαι μαζί σας, sorry. Ίσως θα ήθελα να είμαι πολύ πιο βίαιος, γιατί μπορεί και αυτό να είναι μια λύση τελικά, δεν ξέρω. Δεν είναι η λύση όμως. Δεν είναι η λύση. Όπως και να έχει, πιστεύετε ότι έχει κάποιο αντίκτυπο σοβαρό? Κάντε τα. Όχι μες στον κόσμο, ρε παιδιά. Περιμένετε να σπάσει ο κόσμος. Περιμένετε το βράδυ. Πηγαίνετε, σπάστε κάτι που αλλού, λίγο πιο παραπέρα. Δεν ξέρω. Κάντε το κάπως αλλιώς. Μην έρχεστε μες στον κόσμο την ώρα που είναι όλοι εκεί. Και είναι όλοι διατεθειμένοι, αν όχι όλοι ένα μεγάλο ποσοστό, να κάτσουν εκεί και να μείνουν. Και να συνεχίσουν να φωνάζουν. Μην πάτε μέσα στον κόσμο εκείνη την ώρα να πετάξετε τη Μολότοφ, ας πούμε. Κάντε τα. Κάντε τα κάποια άλλη στιγμή. Κάντε τα στο άσχετο. Δεν θα μας έχετε όλους μαζί σε αυτό. Και δεν εννοώ τόσο πολύ εμένα. Εννοώ, ρε παιδί μου, τον παππού που βγήκε με χρόνια αναπνευστική πνευμονοπάθεια. Και βγήκε όμως, ήταν εκεί. Αυτό το παππού δεν θα τον έχετε. Αυτός ο παππούς, καλός ή κακός, το μόνο που μπορεί να κάνει σε αυτή την ηλικία είναι να διαδηλώσει ειρηνικά.
Δηλαδή, θεωρητικά και να βγαίναμε 1 εκατομμύριο κόσμος έξω και να σπάγαμε τα πάντα, αρχικά θα σπάγαμε δική μας περιουσία. Μέσα στην ιδιωτική περιουσία είναι και η δική μας περιουσία. Δηλαδή, η Βουλή που καίτε είναι δημόσια περιουσία. Δεν ανήκει στους βουλευτές. Ούτε στο Μητσοτάκη. Όλοι πληρώνουμε για τη Βουλή. Ανήκει σε όλους μας. Ακόμα και σε εσάς που δεν πιστεύετε στο αστικό κράτος και την ιδιοκτησία. Το πληρώνετε. Εάν δεν το πληρώνετε εσείς, το πλήρωσαν οι γονείς σας. Αντί να το σπάμε, θα έπρεπε να διαπραγματευτούμε κάπως το πώς μπορούμε να το ανακτήσουμε και να είναι όντως δική μας περιουσία. Όχι απαραίτητος με την κομμουνιστική έννοια. Όχι απαραίτητος. Δεν ξέρω. Ακόμα και σε μη κομμουνιστικό καθεστώς, η δημόσια περιουσία παραμένει όλων μας. Θεωρητικά. Θα έπρεπε να γίνεται και πρακτικά. Ακόμα και χωρίς κομμουνιστικό καθεστώς, ξαναλέω. Μετά διαβάζω και ένα post προχθεσινό, πάρα προχθεσινό για σας, από τη σελίδα Νέοι σε Μισογείνης στο Facebook, που λέει ότι πίσω από όσους υποστηρίζουν με πάθος ότι τις συγκρούσεις με τους μπάτσους στις πορείες τις προκαλούν πράκτορες του ίδιου του κράτους, ανιχνεύω τον ίδιο ψυχολογικό μηχανισμό που κάνει και τις γυναίκες να λένε «Κι εγώ είμαι υπέρ της ισότητας, αλλά δεν είμαι φεμινίστρια γιατί αγαπώ τους άντρες». Η ανάγκη να γίνεις αποδεκτή από τον καταπιεστή σου, δηλαδή το κράτος. Γιατί έχεις τόσο εσωτερικεύσει την εξουσία του, λέει, και τους κανόνες που σου έθεσε, που συνεχίζεις να αναζητάς την αναγνώριση και την επικύρωσή τους, ακόμα και όταν παριστάνεις ότι εξεγείρεσαι εναντίον του. Δεν θα το διαβάσω όλο, είναι μεγάλο, αλλά θα διαβάσω λίγο παρακάτω, γιατί μένω σε κάτι. Έτσι και οι διαδηλωτές που επιτίθενται λεκτικά σε κουκουλοφόρους αποκαλώντας τους ασφαλίτες και τάχα δειλούς επειδή κρύβουν το πρόσωπό τους, κατά βάθος θέλουν να διακηρύξουν το πόσο πιο σωστοί είναι οι ίδιοι που διαμαρτύρονται μόνο με τους καθώς πρέπει τρόπους. Στην ουσία φωνάζουν: «Σε παρακαλώ κράτος, φέρσου μου καλύτερα, είμαι καλό παιδί, αξίζω την καλοσύνη σου, εγώ δεν θα έκανα ποτέ κάτι τέτοιο». Δεν ξέρω αν όλοι αυτοί οι άνθρωποι κάτω παρακαλούσαν το κράτος για κάτι. Δεν νομίζω ότι κάποιος παρακαλούσε το κράτος για κάτι, να μας κάνει μια χάρη, να αποδοθεί δικαιοσύνη και να λειτουργήσει όπως πρέπει. Το αν είμαι βίαιος ή όχι βίαιος άνθρωπος, αυτό δεν είναι κάτι το οποίο μου το καθορίζει ένας νόμος. Ο νόμος καθορίζει το αν είναι αποδεκτό από το κράτος να είσαι βίαιος ή όχι. Το πώς είμαι εγώ όμως σαν άνθρωπος δεν θα μου το καθορίσει ο νόμος. Μπορεί να με τρομάξει λίγο ο νόμος και να μου το ησυχάσει λίγο, να μου καταλαγιάσει τη βία που κρύβω μέσα μου, αλλά αν εγώ δεν είμαι βίαιος, είτε μου το επιτρέπει το κράτος να είμαι, είτε όχι, δεν θα είμαι βίαιος. Αυτό δεν σημαίνει ότι το παρακαλάω κιόλας το κράτος. Δεν κατέβηκα κάτω για να παρακαλέσω την κυβέρνηση να κάνει κάτι. Κατέβηκα κάτω για να το απαιτήσω. Θα μου πεις, αν κατέβαινες κάθε μέρα και απαιτούσες και έβλεπες ότι το κράτος δεν κάνει κάτι, τι θα έκανες? Ειλικρινά, δεν ξέρω. Φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή, ναι, φτάνει ο κόμπος στο χτένι και καταλήγει στη βία, γιατί εκεί είναι το ένστικτο στο τέλος. Όταν απειλείται πια η επιβίωσή σου, σαν ζώα που είμαστε όλοι, καταλήγουμε στη βία, αλλά να καταλήγουμε εκεί. Δεν νομίζω ότι είναι ακόμα η ώρα να καταλήξουμε εκεί. Αλλά όχι, αυτό λίγο το κείμενο προσπάθησα πάρα πολύ να το καταλάβω και να το συμμεριστώ όπου μπορούσα. Δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Παρακάτω προς το τέλος του έχει και μια ερωτοαπάντηση. Τι απαντάμε, ας πούμε, τι απαντάει αυτός που το έγραψε σε κάποιες ερωτήσεις που γίνονται, που ακούγονται. Μία από αυτές είναι, αν οι μπάχαλοι δεν είναι πράκτορες του κράτους, γιατί τότε οι μπάτσοι τους αφήνουν ανενόχλητους και επιτίθενται στους ειρηνικούς διαδηλωτές? Και η απάντηση είναι, πρώτον, γιατί είναι πιο εύκολο να προσεγγίσεις άοπλους διαδηλωτές από διαδηλωτές που μπορεί να σε κάψουν. Σωστό. Δεύτερον, επειδή θέλουν να διασπάσουν τους διαδηλωτές τιμωρώντας αυτούς που δεν άσκησαν βία, ώστε με τη σειρά τους να ασκήσουν πίεση σε αυτούς που το κάνουν, όπως έκαναν παλιά οι Ναζί, που τιμωρούσαν ολόκληρα χωριά για πράξεις αντίστασης λίγων. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω γιατί δεν είναι πράξη αντίστασης το να βγει τόσος κόσμος και να γεμίσει όλο το κέντρο. Με τη λογική ότι αυτή είναι μια εικόνα, ας πάρουμε αρχικά την εικόνα. Είναι μια εικόνα η οποία μένει. Okay. Δεν μπορεί καμία κυβέρνηση να πει αυτό το πράγμα πια δεν απασχολεί κανέναν. Δεν μπορεί καμιά κυβέρνηση να πει και κανένας Άδωνης ότι όσοι κατέβουν κάτω είναι της Κωνσταντοπούλου. Δεν γίνεται όλοι αυτοί να είναι της Κωνσταντοπούλου. Νομίζω οι ψηφοφόροι της Κωνσταντοπούλου στις εκλογές τις προηγούμενες ήταν λιγότεροι από τον κόσμο που ήταν κάτω. Και θα είναι λιγότεροι και στις επόμενες εκλογές από τον κόσμο που ήταν κάτω.
Αρχικά δηλαδή σαν εικόνα είναι μια εικόνα η οποία δεν μπορείς να της φέρεις αντίρρηση. Και μετά και σαν εμπειρία για όλον αυτόν τον κόσμο που ήταν κάτω, σαν εμπειρία ρε παιδί μου, θα μπει ο νοικοκυρέος που κατέβηκε, ο νοικοκυρέος, όχι εγώ, όχι εσύ, όχι ο πολύ νοικοκυρέος που δεν έχει σηκωθεί από τον καναπέ του 25 χρόνια και σηκώθηκε τώρα. Με άλλον αέρα θα έφευγε αν έβλεπε ότι ξέρεις τι, ακόμα κι εγώ που είμαι χέστης, που είμαι του βολέματος, που είμαι οτιδήποτε, βλέπω ότι αυτό το πράγμα γίνεται, μπορεί να γίνει, μπορούμε να κατέβουμε όλοι. Κι αλλιώς έφυγε τελικά όποιος ήταν κοντά στα επεισόδια, τέλος πάντων, τώρα που γίνανε επεισόδια. Τώρα έφυγε με τη λογική, πήγαμε να κάνουμε κάτι και πάλι τα ίδια. Δεν θα πει ότι καλά τα έλεγε ο κύριος Πορτοσάλτε, δεν θα φτάσει εκεί, οκ. Αλλά θα πει ρε παιδί μου ότι γιατί να δίνω εγώ το βήμα σε αυτούς να καίνε. Δεν ξανακατεβαίνω στο δρόμο και θα μιλήσω με την ψήφο μου ή και όχι. Και οι 300 φταίνε, να καεί. Από τον καναπέ. Εκείνη και αυτό το μπερδεμένο που να καεί, αλλά όχι από τους αναρχικούς, να καεί από κάποιους άλλους. Να αναφλεγεί από μόνη της. Και αν το επόμενο διάστημα γίνει κάτι πολιτικά και όντως κάτι λίγο αλλάξει, δεν πιστεύω ότι θα αλλάξει πολύ, αλλά αν όντως κάτι λίγο αλλάξει, ο νοικοκυρέος και ο βαθύς νοικοκυρέος, αλλά και τέλος πάντων ο άνθρωπος που δεν είναι στον αγώνα ρε παιδί μου και στάρματα, δεν θα το αποδώσει στο ότι πήγανε και ρίξανε 15 μολότοφ κάποια άτομα. Θα το αποδώσει στο ότι μαζεύτηκε τόσος κόσμος στο δρόμο. Και η κυβέρνηση, αν αναγκαστεί να αλλάξει κάτι σε όλο αυτό που έχει κάνει και στη στάση της και στη διαχείρισή της και στο όλο αυτό, δεν θα το αλλάξει επειδή πέσανε 15 μολότοφ. Θα το αλλάξει επειδή μαζεύτηκε τόσος κόσμος κάτω. Γιατί και τελείως κοινικά να το δεις, οι ενδυνάμοι ψηφοφόροι της κυβέρνησης δεν ήταν με τις μολότοφ, ήταν οι άλλοι. Μπορεί ο καθένας να μιλάει ιδεαλιστικά, ας πούμε, και ουτοπικά για τη μεγάλη ιδέα που έχει στο κεφάλι του για το πώς μπορεί να λειτουργήσει μια κοινωνία. Είτε εντός αστικού κράτους, είτε εκτός, είτε σε αυτοοργανωμένες γειτονιές, είτε σε μια ενωμένη Ευρώπη. Καθένας μπορεί να έχει μια ιδέα στο κεφάλι του για το πώς μπορεί να λειτουργήσει ιδανικά η κοινωνία. Κάποια ζητήματα, όπως αυτό για το οποίο διαδηλώνουμε αυτόν τον καιρό, θέλουν και πιο πρακτικές λύσεις. Πιο βραχυχρόνιου scope, να το πω έτσι, δεν ξέρω πώς να το πω. Δεν είναι τώρα η ώρα να διεκδικήσει ο καθένας το ιδανικό του. Δεν θα είναι ποτέ η ώρα, εγώ πιστεύω. Για τεράστιες αλλαγές δεν είναι ποτέ η ώρα και ούτε θα είναι ποτέ. Και δεν είναι από στάση βολεμένου, είναι από στάση απεσιόδοξο αυτό. Για μένα προσωπικά. Αλλά ρε παιδί μου, αν θέλουμε όντως δικαιοσύνη, ας λειτουργήσουμε και όλοι σαν κοινωνία λίγο πρακτικά και λίγο ρεαλιστικά. Γιατί αν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ρίξανε τις μολότοφ εκεί μπροστά και ξεκινήσαν το όλο ταβαντούρι δεν ήταν ασφαλίτες και ήταν αναρχικοί, εγώ αναρωτιέμαι γιατί πράγμα παλεύουνε τη συγκεκριμένη μέρα. Δηλαδή, ποια είναι η πάλι εκείνη τη στιγμή? Είναι να διαλύσεις το κράτος? Δεν θα το διαλύσεις εκείνη τη στιγμή. Άλλος ήταν ο λόγος που μαζευτήκαμε όλοι αυτοί οι άνθρωποι εκεί. Ο μόνος τρόπος να ζήσουμε σε μια αναρχική κοινωνία είναι να μας πείσουνε όλους ότι η αναρχία είναι ο καλύτερος τρόπος οργάνωσης μιας κοινωνίας. Ή μη οργάνωσης, τέλος πάντων. Αυτοοργάνωσης, πες το πως θες. Εκείνη την ώρα που έχουμε μαζευτεί τόσα άτομα για κάτι πολύ συγκεκριμένο, δεν θα μας πείσεις με τις μολότοφ, ρε παιδί μου. Δεν θα πιστούμε εκείνη την ώρα με τις μολότοφ. Οι περισσότεροι από εμάς θα ξενερώσουμε. Οπότε δεν καταλαβαίνω. Το βρίσκω και λίγο γαϊδουριά, ας πούμε. Αν θες να μας πείσεις ότι η αναρχία είναι ο καλύτερος τρόπος να οργανωθούμε σαν κοινωνία και πρέπει να πάψει το κράτος να υπάρχει και να αυτοοργανωνόμαστε σε γειτονιές, έλα και μίλα μας. Ή κάλεσέ μας, ρε παιδί μου, σε μια συζήτηση. Και πείσε μας. Δεν θα μας πείσεις με τη μολότοφ που μας χαλάει αυτό που πήγαμε να κάνουμε. Δεν ξέρω, σε κάποιους μπορεί να ακούγεται αυτό το ημερολόγιο ενός φλούφλι. Είναι πολύ πιθανό. Δεν ξέρω ρε παιδιά, εγώ έχω θέμα με τη βία, το έχετε καταλάβει όσοι παρακολουθείτε το podcast άλλωστε. Έχω ένα θέμα με την εύκολη βία. Δεν ξέρω, η αλήθεια είναι, δεν ξέρω αν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο που η βία είναι τόσο αναγκαία. Δεν έχουμε δοκιμάσει τα πάντα πριν τη βία για να πεις ότι μόνο η βία μένει. Θα μου πεις έτσι πιστεύω εγώ, κάποιοι άλλοι άνθρωποι δεν πιστεύουν αυτό. Δεν ξέρω, αυτή η κουβέντα μπορεί να πάει τώρα
εσαΐ και να συνεχίζετε. Όπως και να έχει, η άτακτη βία δεν θα οδηγήσει πουθενά ποτέ. Δηλαδή, θέλει αυτό που ο αναρχικός χώρος λέει συγκροτημένη κοινωνική βία. Με το να πας σε μια πορεία που όλοι λέμε ότι θα είναι ειρηνική και να αρχίσεις να ασκείς βία, δεν συγκροτείς καμία κοινωνική βία. Πάρε μας πρώτα μαζί σου, πείσε μας ότι η βία είναι η λύση και πάμε όλοι μαζί μετά. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Εν τω μεταξύ το Σάββατο διάβαζα και στο Indymedia κάποιες ανακοινώσεις που είχαν βγει πριν την Παρασκευή και υπήρχε μια ανακοίνωση που έλεγε, ρε παιδί μου, ότι επειδή η συγκέντρωση δεν είναι μια δική μας συγκέντρωση και την ευθύνη την αναλαμβάνουν οι συγγενείς που είναι και οι διοργανωτές, ας σεβαστούμε τέλος πάντων τις αποφάσεις τους, να πούμε δηλαδή γιατί δεν μπορεί ποτέ να υπάρξει κράτος δικαίου, να δείξουμε ότι είναι στη σωστή κατεύθυνση ο αγώνας τους στη βάση της αμφισβήτησης της καθεστωτικής εξουσίας και να χαρούμε μαζί τους την αδιαμεσολάβητη εκερσή μας από τους καναπέδες. Οφείλουμε λοιπόν, λέει, το σεβασμό και την κατανόηση των αιτημάτων του μεγάλου πλήθους της συγκέντρωσης, πράγμα που διαμορφώνει μια στάση στο πεδίο στην περίπτωση που δεν υπάρξει πρόκληση, ειρηνική συμμετοχή και διακριτική παρουσία. Η απρόκλητη επίθεση, λέει, των πρετοριανών του καθεστώτος συνιστά από μόνη της μια πρώτη νίκη. Συμφωνώ πάρα πολύ. Αυτά τα γράφανε στο Indymedia την Τετάρτη, την Πέμπτη. Ποιοι είναι αυτοί που τα γράφανε τώρα, θα μου πεις? Η αναρχική δεν είναι ένα πράγμα, δεν είναι Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία. Η αναρχική είναι αυτόνομη. Είναι ο καθένας για την ομάδα του και για το δικό του κύκλο. Κάποια ομάδα αναρχικών τέλος πάντων αποφάσισε να αναρτήσει αυτό στο Indymedia. Δεν έχει υπογραφεί, δεν ξέρω ποια ομάδα. Τώρα ξαναμπαίνοντας σήμερα Δευτέρα να δω τι άλλο έχουν γράψει από εκεί και μετά, βλέπω μια αλλαγή στάσης. Δεν ξέρω προφανώς αν είναι τα ίδια άτομα που έγραψαν αυτό που μόλις σας διάβασα, αλλά βλέπω ανακοινώσεις που υπερασπίζονται ουσιαστικά τη βία και όλο αυτό που έγινε και τα επεισόδια και τα όλα αυτά. Δεν ξέρω, παιδιά. Για να απαντήσω στην ερώτηση που μπορεί να σας έχει δημιουργηθεί, γιατί μου δημιουργήθηκε και εμένα, εντάξει ρε εσύ τώρα, κάνει η κυβέρνηση αυτά τα όργια και ασχολείσαι εσύ με τους αναρχικούς. Δίκιο έχετε, κατά μια έννοια τέλος πάντων. Απλώς ξέρουμε, ρε παιδί μου, ότι επειδή γενικά έχουμε μια τάση να χωρίζουμε, ας πούμε, ομάδες ανθρώπων σε καλούς και κακούς, και νομίζω ότι εδώ το κοινό του podcast τους αναρχικούς τους έχει για λίγο πιο καλούς από την κυβέρνηση. Και εγώ μαζί σας. Και επειδή είναι, πώς να σου πω, είναι για όλους μας μια κοινή παραδοχή ότι δεν αγαπάμε αυτή την κυβέρνηση και είμαστε απέναντί της, λίγο έπρεπε να ασχοληθούμε και με το κομμάτι που θεωρητικά είναι πιο κοντά μας, κάπως. Θεωρητικά και πάλι κατά αναλογία, θα πω. Τώρα τι γίνεται από εδώ και πέρα? Κάναμε αυτή τη μεγάλη συγκέντρωση, επεισόδια ξε επεισόδια η εικόνα έμεινε και η εμπειρία έμεινε των ανθρώπων που ήταν στο δρόμο. Προφανώς δεν μπορεί να αντισταθεί κανείς σε αυτό που έγινε, δεν μπορεί να το αναιρέσει κανείς. Ήταν η μεγαλύτερη συγκέντρωση μάλλον από τη μεταπολίτευση και μετά. Έχω ένα φόβο ότι δεν μπορούν να αλλάξουν και πάρα πολλά πράγματα, αλλά έχω και μια σιγουριά ότι κάτι θα αλλάξει. Ανερώντας βέβαια όλο αυτό που έλεγα πριν για το ότι δεν χρειάζεται βία και μια ειρηνική διαδήλωση είναι από μόνη της πράξη αντίστασης. Όχι, πλάκα κάνω. Δεν το ανερώ. Πιστεύω στις μικρές αλλαγές και στο λίγο-λίγο. Το λίγο-λίγο θα γίνει. Δεν μπορεί να μην γίνει. Κάτι λίγο. Ανησυχώ για το πώς η κυβέρνηση θα βρει έναν επικοινωνιακό τρόπο να το διαχειριστεί όλο αυτό. Όχι να το αναιρέσει σε καμία περίπτωση. Δεν μπορεί. Ο Άδωνης Γεωργιάδης δεν έχει βγει 2 μέρες τώρα στην τηλεόραση. Δεν έχει βγει φωτογραφία καν. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Έχει εκτεθεί, αν όχι ανεπανόρθωτα, πάρα πολύ. Γνώμη μου είναι ότι αν δεν είχαν γίνει τα επεισόδια, θα μπορούσαμε να έχουμε και άλλες τέτοιες μεγάλες συγκεντρώσεις. Γνώμη μου είναι ότι τώρα που γίνανε τα επεισόδια, στη φάση που γίνανε, δεν θα ξαναέχουμε τόσο μεγάλη συγκέντρωση. Ελπίζω να βγω ψεύτης και να κάνω λάθος. Πραγματικά το ελπίζω. Σίγουρα δεν πρέπει να μείνουμε σε αυτή τη μία συγκέντρωση. Σίγουρα μια ειρηνική διαδήλωση δεν μπορεί να αλλάξει τα πάντα μέσα σε μια μέρα και όποιος νομίζει ότι μπορεί να γίνει αυτό πλανάται πλάνη νικτρά. Αλλά η κουβέντα έχει αλλάξει. Άλλαξε μία φορά την 26η Ιανουαρίου που ξαναήρθε το θέμα στο προσκήνιο
και έγινε πρώτο θέμα πάλι. Προσπάθησε η κυβέρνηση με ατσούμπαλους τρόπους να το μειώσει, να το καταπνίξει, να χαλαρώσει τέλος πάντων τις αντιδράσεις του κόσμου σε σχέση με το θέμα. Με τη δεύτερη αυτή και πολύ πιο μαζική συγκέντρωση πια δεν μπορεί να κάνει τίποτα για να το μειώσει. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά αυτή τη φορά, ότι δεν προσπάθησαν ένα μήνα και κάτι να κάνουν κάτι ώστε να φέρουν πάλι το θέμα σε δεύτερη μοίρα. Δεν μπορούν τώρα να το κάνουν αυτό το πράγμα, δεν τους παίρνει. Και πλέον αποδεδειγμένα βλέπουν και αυτοί, το είδανε στην πράξη, ότι αν πάνε να κάνουν κάτι τέτοιο θα το επαναφέρει ο κόσμος με μια άλλη συγκέντρωση. Οπότε η πίεση από την κοινωνία υπάρχει. Υπάρχει σε αυτές τις εικόνες από τα drones που δεν υπάρχει σπιθαμή δρόμου που να είναι ελεύθερη από κόσμο. Δεν ξεχνιέται αυτό το πράγμα. Και από εδώ και πέρα θα είναι πολύ πιο προσεκτικοί στο τι λένε και στο τι κάνουν. Δεν είναι ότι δεν θα ξαναπροσπαθήσουν να θάψουν κάτι ή να το μετουσιώσουν σε κάτι άλλο, αλλά τώρα ξέρουν ότι ο κόσμος αντιδράει, ρε παιδί μου. Αυτή είναι η διαφορά. Δεν είναι το διακύβευμα αν είναι σημαντικό θέμα ή όχι τα τέμπη. Το διακύβευμα αυτή τη στιγμή είναι αν θα δράσουν γρήγορα με έναν τρόπο που κάπως έστω και επιφανειακά να φαίνεται ότι ικανοποιεί κάποια από τα αιτήματα του κόσμου που κατέβηκε. Και κάπου μέσα σε όλο αυτό κάτι θα αναγκαστούν να κάνουν. Και αυτό είναι μια μικρή νίκη. Έτσι πιστεύω εγώ τουλάχιστον. Το παρακολουθούμε, το βλέπουμε και εδώ είμαστε. Θα ξανακατέβουμε, ρε παιδί μου. Και κάπου εδώ άλλο ένα επεισόδιο, το στο δούμε και αυτό, φτάνει στο τέλος του. Κάπου γίνανε και τα Όσκαρ μέσα σε αυτό το Σαββατοκύριακο. Το ανώρατα πήρε όλα και έφυγε. Τώρα έτσι όπως έγινε το πράγμα με την επικαιρότητα και το θέμα των τεμπών, δεν είχα καμία όρεξη να κάτσω να κάνω επεισόδιο για τα Όσκαρ, αλλά δεν πειράζει. Οκ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούτε. Υπενθυμίζω ότι από εδώ και πέρα τα επεισόδια θα βγαίνουν την Τρίτη. Για να ενημερώνεστε κατευθείαν μόλις βγει το επεισόδιο, βαρέστε τα καμπανάκια στο Spotify και στο YouTube. Ακολουθείτε το στο δούμε και αυτό και στο Spotify και στο Apple Podcasts και στο YouTube. Τέλος πάντων, όπου ακούτε podcast. Τρέξτε γρήγορα στο Spotify όσοι δεν έχετε πάει ακόμα και βάλτε 5 αστεράκια στο το δούμε και αυτό. Και εμείς θα τα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε, bye!